Συναδέλφισες και συνάδελφοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, πριν από λίγο αποκρούστηκε άλλη μια φρασίδηλη επίθεση από τους γνωστούς άγνωστους κουκουλοφόρους φασίστες. Το οργανωμένο κίνημα ξέρει να απαντάει. Εδώ, στις συνοικίες της Δυτικής Θεσσαλονίκης, εδώ, όπου ζουν χιλιάδες και χιλιάδες εργατών και εργατριών, όπου χύνουν καθημερινά ποτάμι υδρότα, ακόμη και αίμα στο γρανάζι της εκμετάλλευσης, όπου ακόμα και ο αέρας που αναπνέουν βρωμίζει για τα κέρδη των λίγων των επιχειρηματικών ομίλων, εδώ, όπου βλέπουν τα παιδιά τους να αντιμετωπίζονται ως παιδιά φύτα διαλογής, ως αναλώσιμη ύλη, ως η σημερινή και η αυριανή βάρδια των εκμεταλλευόμενων. Δεν είναι τυχαίο που εδώ φωλιάσουνε και αυτά τα αφρασίδηλα στοιχεία. Στοιχεία που τα γνωρίζουμε. Στοιχεία που ξέρουμε καλά τι ρόλο παίζουν ως τσιράκια των αφεντικών και του συστήματος. Δεν είναι τυχαίο που αυτά τα αφρασίμια άπλωσαν χέρι σε νέους και νέες, αγωνιστές και αγωνίστριες. Σε αυτούς που δεν αποδέχονται αυτά που τους επιφυλάσσουν οι σημερινοί, οι χθεσινοί και όλοι οι προηγούμενοι κυβερνώντες. Σε αυτοί που με συλλογικές διαδικασίες, άγνωστες για αυτά τα αντιδραστικά στοιχεία, οργανώνουν το δίκαιο αγώνα τους. Όμως, από εδώ περάσαν κι άλλοι. Το οργανωμένο κίνημα ξέρει πώς να απαντήσει. Ξέρει πώς να ξεβρωμίσει τις γειτονιές, τους χώρους δουλειές, τις σχολές και τα σχολεία. Και επειδή γνωριζόμαστε, να τους θυμίσουμε τα λόγια ενός ανθρώπου που από τον ίδιο εμπνέονται αυτά τα φρασίμια. Πριν από λίγα χρόνια, ένας φιρερίσκος έλεγε «Εμείς είμαστε η σπορά των ηττημένων του 1945». Πράγματι, είναι γεγονός. Οι Ναζί ηττήθηκαν. Αυτό που όμως δεν επέδωσαν αυτά τα ρεμάλια είναι ότι γι' αυτό φρόντισε ο οργανωμένος λαός και η πρωτοπορία του.